Τσέπη το πολλό αγαπάμε και εμένα. Αγαπάμε και εμένα και μην τα συλλογίζεσαι, τα σου έχω καμωμένα. Έχει αγγελική μορφή και κρουσταλένια νιώτη και κρουσταλένια νιώτη. Δόξα σ' αυτόν που μου δώκε τα μάτια και φορώνει. Έλα, έλα. Το κυπαρίσι στο βουνό τρέφεται με ταγιάζει. Τρέφεται με ταγιάζει κι ως πότε θα είναι μοναχή να θέτει να πλαγιάζει. Η θάλασσα και τα βουνά χαίρονται τον αέρα. Χαίρονται τον αέρα. Προβάλλε να χαρώ κι εγώ μορφό θυγατέρα. Ξύπνα και στοίχημα βαλά, προβάλλε να μη χάσω. Προβάλλε να μη χάσω κι αν δεν προβάλλεις να σε δω δεν θα ξαναπεράσω. Έλα, έλα. Κόντισε σαν τη λεμονιά κι αφρατίσα τον άρτο. Σαν τον Μάρτο να σ' στα καλάκια μου 3 ώρες και ένα κάρτο. Γεια σας παιδιά. Έλα, έλα. Να τη χαρώ τη γλώσσα σου τη μυγδαλοψυχάτη. Τη μυγδαλοψυχάτη που να από μέσα η γέμιση με ζάχαρη γεμάτη. Αγαπά κόρη το βοσκό, μην αγαπάς τον ναύτη. Μην αγαπάς τον ναύτη, γιατί η αγάπη του βοσκού καρβούνι απανάφτη. Έλα, έλα. Την πρώτη μ' αγάπη την τιά τη σακάσα Σαββάτο. Τη σακάσα Σαββάτο, γιατί την ενοχλούσανε τα λέρια τον προβάτο. Η πρώτη μ' αγάπη την τιά μου ζητήξε λεμόνι. Ζήτηξε λεμόνι, σαν με ένα αυγό στη λεμονιά την πήραν οι δαιμόνοι. Και με τα μένα τα βαλές απ' ο δάσκαλός σου. Απ' ο δάσκαλός
δικό σου, απού να πάρει ο άνεμος, το ξέρω καυκαλός. Έλα, έλα. Εφτά και 5, 12 και 4, 16. Και 4, 16 την πρώτη μ' αγαπητικιά φωτιά να την εκάψει. Εφτά και 5, 12 και 9, 21. Και 9, 21 αναθεμάτωνε το καιρό που με σμίξε με σένα. Μίτσο κοπέλιδάκι μου κι όμορφο θυγατέρα, κι όμορφο θυγατέρα, είδασε και με σκλάβωσες στο ζάπιο μια μέρα. Ότε σε γένα η μάνα σου έτρωγε πορτοκάλια, έτρωγε πορτοκάλια, ποτέ δεν έκαμα σεβδά με τόσα παρακάλια. Στο νερό βούλα και πάει κάτω, βούλα και πάει κάτω, κι αν δεν σε πάρω θα γίνει ο κόσμος άνω κάτω. Ότε σε γένα η μάνα σου ήτονε